Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας δείξω το δεύτερο μέρος της προσωπικής μου συλλογής που έχω στο σπίτι από φυτά και σε περίπτωση που δεν το ξέρετε υπάρχει ήδη ένα βίντεο το οποίο θα βρείτε κάτω στην περιγραφή με το πρώτο μέρος της συλλογής. Στο τέλος αυτού του βίντεο θα ήθελα να σας ενημερώσω για κάποιους προσωπικούς στόχους που έχω για τη συλλογή μου, αλλά πρώτα θα δούμε τα φυτά. Ξεκινάμε το σημερινό βίντεο με το υπέροχο λουλούδι της ερήμου, ένα φανταστικό φυτό. Να σας πω την αλήθεια, δεν γνωρίζω τι χρώμα λουλούδια κάνει το συγκεκριμένο, δεν ξέρω ακριβώς ποιο είναι, αλλά έχει μια πάρα πολύ όμορφη όψη. Να ξέρετε ότι τα δένεια πέφτουν σε χειμερινό λίθαργο, οπότε χάνουν όλα τους τα φύλλα και αυτά όλα που βλέπετε είναι τα καινούργια αυτής της άνοιξης. Επίσης, κανονικά πρέπει να το κόψω κάποια στιγμή για να πετάξει από το πλάι, που σήμερα παρατήρησα ότι πετάει ένα μικρούλι, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ψηλόλιγνη όψη και δεν θα ήθελα ακόμα να το κάνω. Η υπέροχη Monstera Adansonii είναι η μόνη μονστέρα που έχω μέχρι στιγμής, ένα φυτό που κυριολεκτικά μεγαλώνει μόνο του, πετάει συνέχεια καινούργια φύλλα. Κανονικά από εδώ πέρα από το κέντρο είναι ένα φυτό και κάποια στιγμή θέλω να το κόψω για να έχει περισσότερα μέσα φυτά η γλάστρα. Ένα πάρα πολύ διάσημο φυτό, πάρα πολύ ωραίο και αρνούμαι κατηγορηματικά να το βάλω σε στήλο, σε μόσπολ. Θέλω να είναι έτσι. Εδώ ένα άλλο φυτό πάρα πολύ αργής ανάπτυξης, η μπουκαρνέα. Είναι επίσης ένας λόγος που την πήρα νωρίς στη συλλογή, γιατί θέλω να τη δω να μεγαλώνει. Βέβαια θα κάνει πάρα πολλά χρόνια να φτάσει σε ένα σχήμα τέλος πάντων δεντροειδές. Να σας πω ότι το συγκεκριμένο φυτό είναι πάρα πολύ όμορφο και ευτυχώς δεν πιάνει πάρα πολύ χώρο προς το παρόν, αν και το φύλλωμά του είναι όντως πολύ φουντωτό. Το μόνο πράγμα που πρέπει να προσέχετε, παρόλο που δεν είναι τοξική και δεν πειράζει ούτε κατοικίδια ούτε παιδάκια κτλ., τα φύλλα τις κόβουνε. Έχουν μια πολύ παράξενη τέλος πάντων υφή, η οποία κόβει σαν χαρτί. Οπότε, αν έχετε όντως παιδιά ή κατοικίδια, καλό θα είναι να υπάρχει μια προσοχή. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα επίσης απίστευτα χαοτικό φυτό της συλλογής μου, την οξαλίδα. Μια πάρα πολύ minimal έτσι μορφή. Όπως βλέπετε, τα περισσότερα φύλλα έχουν ανοίξει λόγω του φωτός. Είναι ένα φυτό που τα φύλλα ανοίγουν στον ήλιο και κλείνουν το βράδυ, κάθε βράδυ. Αυτό λοιπόν, επειδή δεν το έχει δει πάρα πολύ ο ήλιος σήμερα, έχει ξεχαστεί και έχει αργήσει και όπως το βλέπετε είναι ακόμα κλειστά. Δυστυχώς δεν είμαι σίγουρη ποια ποικιλία είναι. Είμαι ανάμεσα στη Μίτζιε και την Burgundy Wine. Κλείνω περισσότερο προς τη Μίτζιε. Πιστεύω όμως ότι κάποια στιγμή θα καταφέρω να το σιγουρέψω. Συνεχίζουμε με την χαμεδορέα. Ξέρω ότι σας θυμίζει και κάποια άλλα φυτά, όπως είναι η κέντια και η αρέκα. Όμως, η διαφορά τους, τουλάχιστον στα δικά μου μάτια, είναι το ότι η χαμεδορέα γενικά είναι ένα πιο μικρό φυτό. Δεν γίνεται τόσο μεγάλο όπως είναι η κέντια και η αρέκα, άλλωστε δεν έχω και τον κατάλληλο χώρο για αυτά τα συγκεκριμένα φυτά. Και επίσης, στα δικά μου μάτια, έτσι όπως το φαντάζομαι, τα φύλλα έχουν αυτή την πτώση, έχουν αυτή την κίνηση, η οποία εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ τα πούπουλα από στρουθοκάμιλο. Δεν ξέρω αν έχετε δει, αλλά εμένα αυτό έρχεται στο μυαλό μου. Επίσης, θα ήθελα και να έχω και τα άλλα δύο φυτά που προανέφερα, αλλά δυστυχώς δεν έχω ακόμα το χώρο. Συνεχίζουμε με ένα εξαιρετικό φυτό, πολύ διαφορετικό από όλα τα άλλα. Συνεχίζουμε λοιπόν με μια φτέρη, συγκεκριμένα το Platycerium bifurcatum. Ξέρω ότι αναρωτιέστε για ποιο λόγο βρίσκεται σε ένα ξύλο κοπής. Θα σας εξηγήσω αμέσως. Τα συγκεκριμένα φυτά μεγαλώνουν επάνω σε πάρα πολύ ψηλά δέντρα, στους κορμούς αυτών των δέντρων. Οπότε έχουν μάθει να είναι διαφορετικά ως προς τον προσανατολισμό.
Δεν κοιτάνε δηλαδή τον ουρανό, κοιτάνε το ορίζοντα. Και αυτή είναι η φυσιολογική τους, ο φυσιολογικός τους προσανατολισμός στο μέρος από το οποίο μεγαλώνουν. Οπότε αναγκαστικά, όχι αναγκαστικά βασικά, εγώ έχω επιλέξει να προσφέρω αυτόν τον προσανατολισμό. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι τα έχουν κανονικά σε γλάστρες, απλά έχω παρατηρήσει ότι δεν μεγαλώνουν τόσο γρήγορα όταν είναι όντως σε γλάστρα. Επίσης, να ξέρετε ότι για το συγκεκριμένο φυτό θα κάνω και ξεχωριστό βίντεο, γιατί έχει πάρα πολλές ιδιαιτερότητες. Η πηλαία μου, όπως παρατηρείτε, δεν περνάει την καλύτερη φάση της ζωής της. Μάλλον πιστεύω ότι έκανα κάποιο λάθος όταν την πρωτοπήρα και μου κρατάει μούτρα εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Πιστεύω ότι όμως αυτή τη συγκεκριμένη περίοδο ανάπτυξης ίσως καταφέρει και μας χαρίσει κάποιο καινούριο φύλλο, λίγη ανάπτυξη έστω. Το θετικό με τα φυτά είναι ότι μας συγχωρούν για τα λάθη που κάνουμε, αλλά ακόμα και άμα δεν μας συγχωρέσουν, μπορούμε να ξαναπροσπαθήσουμε από την αρχή. Εδώ συνεχίζουμε με την κόμπρα, μια οπούντια, η οποία είναι καθαρά κατασκευή, παραγωγή μάλλον ανθρώπινη, παράγεται σε κάποια συγκεκριμένα φυτόρια στην Ευρώπη. Το κόμπρα φαντάζομαι καταλαβαίνετε από πού προκύπτει, όντως μοιάζει σαν να έχει φωλίδες από φίδι. Δυστυχώς το φυτό μεγάλωνε και λίγο περισσότερο. Ο σύντροφός μου κατά λάθος το χτύπησε και έσπασε το μικρούλι, το έχουμε βάλει σε μια άλλη γλάστρα, ίσως καταφέρει μάλλον και μεγαλώσει. Είναι ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο φυτό, δεν με τρελαίνει η όψη της, έτσι ακριβώς όπως φαίνεται, θα ήθελα κάποια στιγμή δηλαδή να την κόψω, μήπως αναπτυχθεί κάπως διαφορετικά. Αλλά αυτό που έχω να σας πω είναι ότι δεν το βλέπετε, έχει όμως κάτι πάρα πολύ μικρά αγκαθάκια, τα οποία κυριολεκτικά σου τρυπάνε την ψυχή, οπότε λίγο προσοχή. Συνεχίζουμε με έναν κλασικό κάκτο, επιλογή του συντρόφου μου, όχι όμως ότι και εμένα δεν μου αρέσει, είναι πάρα πολύ όμορφος. Έχει μικρά εδώ πέρα και βγάζει και ένα ακόμα, σήμερα το παρατήρησα, τα οποία κάποια στιγμή θα τα διώξω, θα τα βγάλω, έτσι ώστε το μητρικό φυτό να μπορέσει να έχει όλο τον χώρο και τα θρεπτικά στοιχεία που χρειάζεται. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε κανονικά αγκάθια. Προσοχή σε περίπτωση που υπάρχουν κατοικίδια και παιδάκια στο σπίτι. Αλλά νομίζω πως όλοι χρειαζόμαστε ένα κάκτο μέσα στο σπίτι μας. Έχουν αυτή την πολύ όμορφη έτσι και άγρια όμορφια. Δείτε εδώ πόσο γλυκές είναι οι γκαστέριές μου. Αν δεν κάνω λάθος, είναι τα μοναδικά φυτά τα οποία έχω σε variegation, δηλαδή έχουν εδώ πέρα αυτή τη διχρωμία με το κίτρινο. Στην αρχή ήταν και τα δύο στην ίδια γλάστρα και τα χώρισα για να έχουν μεγαλύτερο, έτσι, περισσότερο χώρο να αναπτυχθούν. Επίσης είναι από τα λίγα φυτά στη συλλογή μου που έχω κατευθείαν σε κασπό, δηλαδή είναι σε χώμα και σε κασπό δεν υπάρχει γλαστράκι. Επίσης ξέρω ότι έχουν πάρα πολύ ωραία σχέδια και ανυπομονώ να μεγαλώσουν για να δω και περισσότερα. Όπως βλέπετε βγάζουν ήδη πάρα πολλά καινούρια. Επιτέλους φτάσαμε σε ένα άλλο αγαπημένο μου γένος. Έχουμε τους φίκους πλέον. Εδώ ξεκινάμε με τον φίκο ελάστικα. Είναι ο πρώτος φίκος που πήραμε ποτέ στο σπίτι. Ξεκίνησε να έχει ανάπτυξη εδώ πέρα επάνω, μετά σταμάτησε από την κορυφή και πέταξε εδώ πέρα αυτόν τον πλάγιο βλαστό, ο οποίος σήμερα βγάζει καινούριο φύλλο. Να θυμάστε ότι όλοι οι φύκοι έχουν μέσα αυτό το γάλα που λέμε στα φυτά. Το συγκεκριμένο υγρό είναι πρακτικά ερεθιστικό για το δέρμα, οπότε καλό θα ήταν όταν ασχολείστε με τους φύκους είτε να φοράτε γάντια, είτε να πλένετε συχνά και αρκετά γρήγορα τα χέρια σας, για να μην κάτσει πολύ αυτό το υγρό στο δέρμα. Ακολουθεί ο φύκος ελάστιχα τινέκε, ένα πολύ όμορφο φυτό με πάρα πολύ ιδιαίτερα έτσι φύλλα. Δυστυχώς δεν μας έχει δώσει καμία απολύτως ανάπτυξη. Φαντάζομαι ότι αυτό συνέβη επειδή τον πήραμε και τον φέραμε στο σπίτι τέλη φθινοπόρου, που είχε ήδη μπει στη διαδικασία να σταματάει την ανάπτυξή του για τον χειμώνα. Σοκαρίστηκε ταυτόχρονα και από αυτή την αλλαγή του χώρου, οπότε είπε ότι δεν θα μας δώσει τίποτα. Πιστεύω όμως ότι φέτος που τον έχω βάλει σε μια λίγο πιο φωτεινή θέση και τώρα που μπαίνει η άνοιξη και θα αρχίσουν την ανάπτυξη του στην καινούργια τα φυτά, κάτι θα καταφέρει να κάνει.
Συνεχίζουμε εδώ πέρα με τον φοίκο λιράτα, ένα από τα δύο μεγάλα φυτά της συλλογής. Φαίνεται λίγο ταλαιπωρημένος, γιατί ήταν από τον πήραμε ταλαιπωρημένος, δεν ήταν μάλλον σε πάρα πολύ καλή θέση εκεί πέρα στο φυτόριο. Παρ' όλα αυτά όμως, το καλοκαίρι μας έδωσε τα 3 πάνω φύλλα και είμαι σίγουρη ότι φέτος θα ξαναπετάξει. Κανονικά θα μπορούσα να τον κόψω έτσι ώστε να ενθαρρύνω μία ανάπτυξη από πλάγιους βλαστούς για να γίνει λίγο έτσι πιο δέντρο, αλλά θέλω να δω μέχρι που μπορεί να φτάσει και δεν θέλω να τον κόψω ακόμα, γιατί όπως έχω ξαναπεί μου αρέσει αυτή η υψηλόλιγνη όψη. Και είμαστε πλέον στο τέλος της συλλογής. Το τελευταίο φυτό της συλλογής μου είναι αυτή η στερλίτσια, η οποία εγώ θεωρώ πως είναι Νικολάη και όχι η Ρεγκίνα. Η Ρεγκίνα έχει αυτά τα κλασικά τα πορτοκαλί άνθη που βλέπουμε σε καφετέριες, έξω, σε κήπους κτλ. Ενώ η Νικολάη έχει το άσπρο άνθος. Θα μάθουμε όταν αποφασίσει και αν να μας δώσει κάποιο άνθος. Βέβαια, σήμερα θέλω να σας πω ότι το φυτό αποφάσισε να μας κάνει μια πολύ ευχάριστη έκπληξη, μιας και σήμερα το πρωί άνοιξε το καινούργιο της φύλλο, το οποίο βλέπετε ακόμα είναι μωρό. Αυτό ο μίσχος θα ψηλώσει ακόμα περισσότερο, θα ξεπεράσει σε ύψος τα υπόλοιπα φύλλα, γιατί έτσι είναι η μορφολογία του φυτού, και αργότερα θα σκληρύνει και θα γίνει πράσινο όπως τα υπόλοιπα. Ο λόγος που τα χρώματα εδώ πέρα είναι παράξενα είναι γιατί ακόμα δεν έχει πιάσει το φως καλά όλο το φύλλο, γι' αυτό και έχει αυτές τις ρίγες εδώ πέρα. Ένα πανέμορφο φυτό, και ο λόγος που δεν με πειράζει ο όγκος της είναι γιατί είναι μονόπλευρος. Οπότε έτσι ακριβώς όπως είναι, την έχουμε βάλει μπροστά από το μικρό παράθυρο στο νότο, τη βλέπει το φως που της αρέσει πάρα πολύ και δεν πιάνει και περισσότερο χώρο. Αυτά λοιπόν ήταν τα φυτά της συλλογής μου. Ελπίζω να ήταν ενδιαφέρον. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας πω λίγο για τους στόχους που έχω για τη συγκεκριμένη συλλογή. Ο πρώτος στόχος είναι ο αριθμητικός στόχος, δηλαδή μέσα στο 2024 θα ήθελα τα φυτά να φτάσουν τα 40 διαφορετικά γέννη και είδη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 32 και θα ήθελα να φτάσουμε τα 40. Θα προτιμήσω ίσως μικρότερα φυτά ή ίσως να στραφώ περισσότερο στους κάκους και στα παχύφυτα, διότι όπως καταλαβαίνετε δεν έχω πάρα πολύ χώρο. Και ο δεύτερος στόχος, ο οποίος είναι ο πιο σημαντικός για μένα, αν και είναι πάρα πολύ δύσκολος, θα ήθελα γενικά τα φυτά μου να μην βρίσκονται μέσα σε γλάστρες. Να είναι δηλαδή απευθείας σε χώμα και κασπό. Αυτό είναι γενικά ένα δύσκολο επίτευγμα και δεν σημαίνει ότι όλα τα φυτά μπορούν να το κάνουν, αλλά θα ήθελα πραγματικά να το προσπαθήσω. Επειδή ασχολούμαι αρκετά με τα φυτά, έχω παρατηρήσει πότε θέλουν πραγματικά νερό και πότε όχι, οπότε είναι πιο εύκολο για μένα να ελέγξω την ποσότητα νερού και τη συχνότητα του νερού. Στην πραγματικότητα, τα φυτά δεν χρειάζονται αυτού του τύπου αποστράγγιση όπως το λέμε. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είναι μέσα σε γλάστρες με τρύπες. Αυτό στην πραγματικότητα συμβαίνει περισσότερο για εμάς, για να προστατευτούμε εμείς από το να κάνουμε λάθος με την ποσότητα ή με τη συχνότητα και για να μην το σκοτώσουμε. Αλλά επειδή τα έχω παρατηρήσει πάρα πολύ, κάποια φυτά μπορώ πλέον να αποφασίσω πότε θέλουν νερό και πότε όχι. Όπως σας έδειξα, ήδη κάποια μικρά φυτά είναι κατευθείαν σε κασπό και όχι σε γλάστρα. Αυτός είναι ένας δικός μου στόχος, δεν σημαίνει ότι όλοι πρέπει να το κάνουν ή ότι είναι υποχρεωμένοι να το κάνουν. Και επίσης καταλαβαίνω ότι πάρα πολλοί κόσμος δεν έχει το χρόνο να ασχοληθεί τόσο πολύ με τα φυτά του, ώστε να μπει σε αυτό το παιχνίδι υπομονής μέχρι να μάθει πότε χρειάζεται νερό και πότε όχι. Παρ' όλα αυτά, επειδή εγώ βλέπω τα κασπό ως τέχνη, μου αρέσει πολύ να τα συνδυάζω με τα φυτά και να δημιουργώ έτσι μικρά αντικείμενα τέχνης μέσα στο σπίτι μου. Και για το τέλος, ήθελα να σας δώσω μια μικρή συμβουλή. Όχι για το πώς θα λειτουργήσετε με την συλλογή σας, αλλά περισσότερο ίσως από ποια οπτική γωνία να βλέπετε τη συλλογή σας. Τα φυτά είναι πολύ παράξενοι οργανισμοί. Υπάρχει πιθανότητα να πάρετε ένα φυτό, να τα κάνετε όλα σωστά και σε 2 εβδομάδες το φυτό να έχει πεθάνει. Από την άλλη, υπάρχει πιθανότητα να πάρετε ένα φυτό, να τα κάνετε όλα λάθος και το φυτό να μεγαλώσει και να αναπτυχθεί απόλυτα φυσιολογικά. Αυτή είναι η παραξενιά που έχουν τα φυτά.
Επίσης, μπορούν και μας συγχωρούν, όπως είπα και στην αρχή, προηγουμένως στο βίντεο. Τα φυτά έχουν την ικανότητα να συγχωρούν τυχόν λάθη που μπορεί να κάνουμε και ακόμα και αν δεν μας συγχωρέσουν, μπορούμε να ξεκινήσουμε πάντα από την αρχή, οπότε μην αισθάνεστε ποτέ άσχημα για το πώς είναι η συλλογή σας. Όλες οι συλλογές είναι υπέροχες και όλα τα φυτά έχουν το δικό τους τρόπο να μεγαλώνουν. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε τη συλλογή μου. Μην ξεχάσετε να δείτε και το άλλο βίντεο, στο οποίο φαίνεται το πρώτο κομμάτι της συλλογής. Και επίσης μην ξεχάσετε να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ποια φύτα σας άρεσαν, ποια θα θέλατε να έχετε στη δικιά σας συλλογή, ποια έχετε ή ποια φύτα πιστεύετε θα ταιριάζανε πάρα πολύ όμορφα στον δικό μου χώρο. Κάντε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!